Ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, βουλευτής Καβάλας της Νέας Δημοκρατίας, ο κύριος Νίκος Παναγιωτόπουλος, είναι στη τηλεφωνική μας γραμμή. Καλημέρα κύριε Παναγιωτόπουλε. Καλημέρα σας, καλημέρα και στους ακροατές σας. Ο κύριος Παναγιωτόπουλος είναι υπεύθυνος στον τομέα δικαιοσύνης της Νέας Δημοκρατίας και χθες είδαμε μια δήλωσή σας σχετικά με την υπόθεση αυτή που έχει δει το φως δημοσιότητας και αφορά την υπόθεση του κυρίου Καμένου, μάλλον αφορά τον κύριο Καμένο, ο οποίος φέρεται να έχει συνομιλήσει με κάποιον κρατούμενο. Έτσι είναι. Υπήρχαν κάποια δημοσιεύματα εδώ και αρκετό καιρό, όταν πλέον προέκυψαν και άλλα πολλά δημοσιεύματα το Σαββατοκύριακο που μας πέρασε, σχετικά με την επαφή αυτή του Υπουργού Εθνικής Άμυνας με κάποιον έγκλειστο ισοβήτη στις φυλακές, τηλεφωνική επαφή. Θεωρήσαμε ότι ήταν επιβεβλημένο να αντιδράσουμε. Και καταθέσαμε αυτή την ερώτηση προς τον Υπουργό Δικαιοσύνης, ρωτώντας τον αν γνώριζε αυτή την επαφή, αν ήταν ενήμερη η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Δικαιοσύνης για την παρέμβαση αυτή του Υπουργού Εθνικής Άμυνας, όπως ισχυρίστηκε αυτός που το κατήγγειλε, δηλαδή ο Ισοβήτης, και αν αντέδρασε σε αυτό, γιατί θεωρούμε ότι είναι μείζον πολιτικό ζήτημα να παρεμβαίνει οποιοδήποτε υπουργός με τηλεφωνικές επικοινωνίες στις φυλακές προκειμένου να έρθει σε επικοινωνία με έναν κρατούμενο καταδικαστέντα με ποινή ισοβίων, προκειμένου να επηρεάσει την έκβαση κάποιας υπόθεσης με την παρέμβασή του, γιατί δεν νομίζω ότι η επαφή έγινε για τον να το ρωτήσει για τις συνθήκες κρατήσεως στο σοφρονιστικό κατάστημα που κρατείται. Όλο αυτό είναι ένα ανεπίτρεπτο θεσμικό ατόπιμα και αυτή του τη διάσταση αναδεικνύουμε. Μάλιστα. Εγώ τώρα να κάνω το συνήγορο του διαβόλου και να ρωτήσω το εξής. Εάν ας πούμε πάρει κάποιος εσάς τηλέφωνο και σας πει, σας παρακαλώ θερμά, θέλω να μεταβιβάσετε αυτό στις αρμόδιες εισαγγελικές αρχές, γιατί είμαι κρατούμενος, έχω αυτό το πρόβλημα. Τι θα κάνατε? Μα κοιτάξτε, περί αυτού πρόκειται. Δηλαδή πήρε Όχι, λέω, εάν γινόταν αυτό, τι θα κάνατε? Θα έπαιρνα τον αρμόδιο υπουργό και θα του έλεγα ασχολήσου. Εγώ είμαι ένα αρμόδιος. Μάλιστα. Το πρώτο που θα έκανα. Εδώ τι διαφορά υπάρχει σε αυτό που έκανε ο κύριος Καμένος? Είναι πλάκι. Αφήστε που η παρέμβαση αυτή είναι παρέμβαση στην διερεύνηση μιας πραγματικά σοβαρότατης υπόθεσης, της γνωστής υπόθεσης διακίνησης 2 και βάλε τόνων ναρκωτικών, με στόχο να επηρεάσει με κάποιο τρόπο την έκβαση της υπόθεσης. Αυτό καταλαβαίνω εγώ. Κύριε... Και αυτό είναι πραγματικά, δηλαδή, εξωφρενικό. Μάλιστα. Κύριε Παναγιωτόπουλε, ο κύριος... Ναι, κύριε Παναγιωτόπουλε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την εισήγηση. Θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Εχθές στη Βουλή ο κύριος Κοντονής, ο Υπουργός Δικαιοσύνης, μίλησε για παρατυπίες, ότι υπήρξε μια παρατυπία σε όλο αυτό. Εντάξει. Θέλετε να μας πολύ προσδιορίσετε... Να μας προσδιορίσετε τι είδους είναι αυτή η παρατυπία? Προφανώς η παρατυπία για την οποία μίλησε ο κύριος Κοντονής εμφανίζει προσπάθειά του να καλύψει κατά κάποιο τρόπο τόσο τον Υπουργό Άμυνας όσο και να υποβαθμίσει τη σοβαρότητα αυτής της ενέργειάς του, έχει να κάνει με την ευχέρεια κάποιου, οποιουδήποτε, έξω από τις φυλακές, να επικοινωνεί μέσω κινητού τηλεφώνου με κάποιον κρατούμενο. Εκεί υπάρχει ένα θέμα που έχει να κάνει με τον τρόπο που γίνονται τα πράγματα στις φυλακές. Όντως αυτό είναι παρατυπία. Αλλά εμείς δεν αναδεικνύουμε αυτό. Δεν αναδεικνύουμε δηλαδή την διαδικαστική παρατυπία στη λειτουργία των σοφρονιστικών καταστημάτων, να έχουν οι κρατούμενοι πρόσβαση σε κινητά τηλέφωνα και να κάνουν επαφές με τον έξω κόσμο. Εμείς λέμε κάτι άλλο. Ότι ένας κορυφαίος υπουργός της κυβέρνησης εμφανίζεται να κάνει παρέμβαση σε μία σοβαρή υπόθεση δημοσίου ενδιαφέροντος στο κάτω-κάτω, με απευθείας τηλεφωνική επικοινωνία με έναν ισοβήτη κρατούμενο. Αυτό, πώς να το κάνουμε, δεν μπορεί κάποιος να το δεχτεί εύκολα. Είναι φοβερή θεσμική παρατυπία, για να χρησιμοποιήσω τη φρασιολογία. Μάλιστα. Του κ. Κοντονή. Αλλά και κάτι πολύ παραπάνω. Και δεν μπορεί να αφήσει κανένα, νομίζω, ασυγκίνητο. Γι' αυτό και η Νέα Δημοκρατία αντέδρασε. Δεν ήταν η μόνη, το μοναδικό κόμμα της αντιπολίτευσης που αντέδρασε, αλλά θεωρούμε ότι προκύπτει μείζον πολιτικό και θεσμικό θέμα. Άλλο ερώτημα που θέλω να σας θέσω. Ναι, άλλο ερώτημα που θέλω να σας θέσω. Πρωταγωνιστής σε αυτή την υπόθεση αναφέρεται ένας ανακριτικός υπάλληλος του λιμενικού. Λιμενικό υπάλληλο. Μάλιστα. Αυτός
Έχετε υπόψη σας αν κλήθηκε από κάποια δημόσια αρχή, είτε το λιμενικό σώμα, είτε τη δικαιοσύνη, να εξηγήσει ποιος ήταν ο ρόλος του στην υπόθεση και αν αυτά που μετέφερε στον κρατούμενο, στον Ισοβίτη Γιαννουσάκη, ήταν κατ' εντολή του κυρίου Καμένου ή τα βγάλε μόνος του από το κεφάλι του ή εκτελούσε κάποιου άλλου εντολή από την κυβέρνηση. Δεν το ξέρω αυτό. Είναι πραγματικά περίεργη αυτή η εμπλοκή του συγκεκριμένου λιμενικού που λειτουργούσε βέβαια ως ανακριτικός υπάλληλος και είχε ανοίξει ένα διάβλο επικοινωνίας πολύ άμεσης, όπως προκύπτει και από κάποιο ακουστικό υλικό το οποίο ήρθε στο φως δημοσιότητας αυτές τις μέρες. Χθες στη Βουλή, αυτό που ξέρω να πω είναι ότι χθες στη Βουλή ο κύριος, ο αρμόδιος για το λιμενικό σώμα, υπουργός ναυτιλίας, ο κύριος Κουρουβλής, πήρε σαφείς αποστάσεις από τη δραστηριότητα αυτού του λιμενικού, δηλώντας λίγο πολύ ότι δεν ήξερε τίποτα γι' αυτό. Είχε την ευκαιρία να έρθει στη διάρκεια της συζήτησης ενός νομοσχεδίου του Υπουργείου Δικαιοσύνης, όπου παρόν ήταν βέβαια και ο κ. Κοντονής και εμείς, και γι' αυτό αναπτύχθηκε αυτή η συζήτηση, για να εξηγήσει κάποια τροπολογία του Υπουργείου του, ο κ. Κουρουβλής. Και στο περιθώριο, αν θέλετε, αυτή της παρουσίας έκανε και αυτές τις δηλώσεις, παίρνοντας αποστάσεις. Καταλαβαίνω το ότι κάποιος λιμενικός λειτουργεί ως ανακριτικός υπάλληλος σε μια υπόθεση στην οποία εμπλέκεται ένα πλοίο που πιάνει κάποιο λιμάνι κτλ. Από εκεί προέρχεται η εμπλοκή του λιμενικού. Ο ρόλος του όμως, όπως προκύπτει από το ακουστικό υλικό, δεν ήταν ακριβώς του ανακριτικού υπαλλήλου που διενεργεί την έρευνα όπως οφείλει στο κάτω-κάτω. Μάλιστα. Από το οπτικό ακουστικό υλικό προκύπτει ότι προσπάθησε και αυτός με σφοδρά επιχειρήματα και μεγάλη πίεση να επηρεάσει τον Ισοβίτη κρατούμενο να τροποποιήσει την κατάθεσή του έτσι ώστε η υπόθεση να εξελιχθεί προς συγκεκριμένη κατεύθυνση. Μάλιστα. Και αυτό είναι άλλη μια μεγάλη παρατυπία εντός εισαγωγικών κατά τη φρασιολογία Κοντονή. Και ερευνητέο βέβαια σε δεύτερη φάση. Σε πρώτη φάση, εμάς ως αξιωματική αντιπολίτευση μας ενδιαφέρει να δοθούν εξηγήσεις σχετικά με την παρέμβαση Καμένου με τηλεφωνήματα στις φυλακές. Ναι. Τώρα, ένα τελευταίο ερώτημα που θέλω να σας κάνω είναι το εξής. Η Νέα Δημοκρατία κατέθεσε μια ερώτηση, το έχουν κάνει και άλλα κόμματα, ναι, και η Δημοκρατική Συμπαράταξη και το Ποτάμι κλπ. Πώς μπορεί να προχωρήσει αυτή η υπόθεση? Θα μείνει δηλαδή στο επίπεδο του κοινοβουλευτικού ελέγχου, όπου θα ερωτηθεί ο Υπουργός, θα απαντήσει τα ίδια ή περίπου τα ίδια, ότι πρόκειται για μια παρατυπία, την οποία θα ερευνήσουμε εάν έχει παραβιαστεί κατά κάποιο τρόπο ο σωφρονιστικός κώδικας, και αυτό είναι όλο. Κοιτάξτε, παρακολουθούμε την υπόθεση βήμα-βήμα, δεν ξέρουμε πώς θα εξελιχθεί. Και αυτή την ώρα το μόνο που μπορώ να πω είναι όταν τα ενδεχόμενα είναι ανοιχτά. Αυτή τη στιγμή έχουμε αντιδράσει μέσω του, νομίζω, του σωστού μέσου, του προσήκοντος μάλλον, μέσω του κοινοβουλευτικού ελέγχου. Καταθέσαμε ερώτηση στον Υπουργό Δικαιοσύνης και τον ρωτάμε τι ξέρει για όλα αυτά. Κατάθεσαν και άλλα κόμματα και από ό,τι ξέρω σήμερα καταθέτει επίκαιρη ερώτηση που προβλέπει αυτοπρόσωπη εμφάνιση του Υπουργού στη Βουλή σε ένα τέτα-τέτα, αν θέλετε, κοινοβουλευτικής αντιδικίας, ο Άδωνης Γεωργιάδης, τομέας άμυνας. Θα περιμένουμε τις εξηγήσεις και τις απαντήσεις του καθενός ερωτώμενου Υπουργού. Και από εκεί και πέρα, με βάση τα στοιχεία που συλλέγονται από την πολύ περίεργη πραγματικά αυτή η υπόθεση, θα δούμε πώς θα προχωρήσουμε. Δεν είναι και μόνο, όπως καταλαβαίνετε, δική μου απόφαση. Θα αποφασιστεί, αν θέλετε, και σε κορυφαίο επίπεδο της Νέας Δημοκρατίας το πώς θα προχωρήσουμε αυτή την υπόθεση. Σε αυτή τη φάση όμως περιμένουμε τις εξηγήσεις. Θεωρούμε ότι είναι απολύτως απαραίτητο να δοθούν εξηγήσεις. Νομίζω ότι ο κ. Κοντονής εχθές σας έδωσε μια εξήγηση πάντως. Έδωσε μια απάντηση, η οποία μάλλον, όπως σας είπε ο κ. Παπαχρήστος, θα είναι η ίδια. Δεν νομίζω ότι θα αλλάξει άποψη. Μπορεί να σας πω κάτι όμως. Δεν μπορώ να θεωρήσω ότι η απάντηση του κ. Κοντονή μας καλύπτει. Ο κ. Κοντονής έκανε λόγο για τη μάστιγα των ναρκωτικών, βεβαίως συμφωνούμε και εμείς, δεν ασχολούμαστε στην ερώτησή μας με την ουσία της υπόθεσης. Για αυτήν άλλωστε θα αποφανθεί η δικαιοσύνη που κάνει τις έρευνες. Και ήδη έχει παράξει αποτελέσματα η έρευνα της δικαιοσύνης. Ασχολούμαστε με το θεσμικό και πολιτικό κομμάτι. Από εκεί και πέρα όμως, το να υπονοήσει ο κύριος Κοντονής ότι η Νέα Δημοκρατία ταυτίζεται με συγκεκριμένα συμφέροντα, νομίζω ότι είναι κάτι που το τραβάει πολύ περισσότερο από όσο θα έπρεπε το ζήτημα. Έτσι. Ναι. Διότι με μια αντίστοιχη ανάγνωση της άλλης όψης του νομίσματος, όποιος αυτή τη στιγμή προσπαθεί να επηρεάσει μια υπόθεση, μπορεί από πίσω να εξυπηρετεί άλλου τύπου οικονομικά συμφέροντα. Δεν θέλουμε να πάει εκεί το πράγμα, προς Θεού.
Και γι' αυτό και ήμασταν πολύ προσεκτικοί στη διατύπωση του ερωτήματος. Ρωτάμε με ποιο δικαίωμα, επαναλαμβάνω για μια ακόμα φορά, ρωτάμε με ποιο δικαίωμα ένας κορυφαίος αλλά αναρμόδιος για τη δικαιοσύνη υπουργός της κυβέρνησης φέρεται να παρεμβαίνει κάνοντας τηλέφωνο σε ισοβή της φυλακής στις φυλακές. Και νομίζω ότι είναι σαφέστατο αυτό. Κύριε Παναγιωτόπουλε, σας ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα. Καλημέρα κύριε Παναγιωτόπουλε. Ευχαριστώ, κύριε Παναγιωτόπουλος.